Πίσω αυτό που βλέπετε είναι ένα αμάξι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? 24 ώρες το αμάξι. Έχουμε λοιπόν 3 λεπτά για να πάμε να πάρουμε πράγματα που θέλουμε. Εγώ πήρα αυτό το νερό για να διψάσω και ένα το μοξιλάρι για να μπορώ να κοιμηθώ. Πάμε. Εγώ πήρα αυτά τα μπισκοτάκια για να με πιάσει πείνα και το γατάκι μου γιατί δεν μπορώ να το αφήσω σπίτι. Ελάτε. Λοιπόν, όπως θα καταλάβατε, τα πράγματα σήμερα είναι πολύ σοβαρά. Ακούς? Γιατί βαρέθηκα πλέον να σκοτώνω ζόμπι και ήρθα σε άλλο σύμπαν να σκοτώσω ό,τι υπάρχει και σε αυτό. Και αν δεν δουλέψει η Λουσίλ, θα δουλέψει σίγουρα η Χατζάρα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε που γράφει Zombie Killer. Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο κανάλι που κάποιες φορές το content του μοιάζει να είναι βγαλμένο από όνειρο. Και αυτό δεν το λέω εγώ. Βασικά, κύριο, εγώ το λέω. Happy Halloween, λοιπόν! Ναι, γιατί εμείς εδώ γιορτάζουμε το Halloween και όποιος έχει πρόβλημα με αυτό, να μην στολίσει δέντρο ξανά ρε τα Χριστούγεννα, αλλά καραβάκι. Και αν δεν κατάλαβες το υπονοούμενο, είσαι σε ακόμη χειρότερη θέση. Μιλάς, ρε. Πες και εσύ Happy Halloween και κάτσε μια γωνία να κοιτάς και μόκο, Άιντε μπράβο. Γιατί απόψε δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καθόλου καλά. Σήμερα, λοιπόν, μπροστά στα δυο σας τα μάτια τα περπιλωτά, θα δείτε εμένα να σας διασκεδάσω σχολιάζοντας την κλασική ταινιάρα του 1984, ο εφιάλτης στο δρόμο με τις φτελιές. Τι λες? Καλά, άντε να το πω, εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες. Άντε γιατί είμαι στις καλές μου σήμερα. Μπορεί να μην φαίνεται, αλλά είμαι. Πάρτε λοιπόν snacks, πάρτε αναψυκτικά, πάρτε τα απαραίτητα αξεσουάρ. Εγώ τα έχω πάρει όλα γιατί απόψε έχει και φάρσα και κέρασμα. Λοιπόν, έτοιμοι! Τότε φύγαμε. Σε περίπτωση που κάποιος μπερδεύτηκε, αυτό εδώ δεν είναι αίμα, είναι επειδή έφαγα μια μακαρούνάδα από τα χέρια. Εντάξει, παιδιά, σε ποσταποκαλύπτικο κόσμο είμαστε. Τι περιμένετε, υπάρχουν πυρούνια. Και YouTube, σε σένα μιλάω. Λοιπόν, για να μην έχουμε τίποτα τρεχάματα, αυτό εδώ που βλέπεις και αυτά εδώ δεν είναι αίματα. Όχι τίποτα. Απλά λίγο πριν σκότωσα ένα ζόμπι θηλυκό. Και με γέμισε κραγιόν, ρε παιδί μου. Και τώρα που τα ξεκαθαρίσουμε όλα αυτά, είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε play. Χρυσοχέρης ο Φρέντι, κυρίες και κύριοι. Χρυσοχέρης! Έτσι είναι, παιδιά. Δεν μπορείς να γίνεις κατά συρροή δολοφόνος άμα δεν πιάνουν και λίγο τα χεράκια σου. Έχετε δει ποτέ κατά συρροή δολοφόνο προγραμματιστή? Να γιατί. Πέρα όμως από την πλάκα, εδώ ο θρύλος Wes Craven χάρισε στον κόσμο του σινεμά μία από τις καλύτερες παρουσιάσεις κακών που έχουν γίνει ποτέ. Στο διάλογο ακόμη δεν αρχίσαμε. Εντάξει, είπαμε zombie killer, αλλά... Τι ήθελα και έφυγα από το Walking Dead. Βρε, καλώς την Τίνα. Η Τίνα, παιδιά, είναι η πρώτη που βλέπουμε να εμφανίζεται επί της οθόνης και όχι τυχαία. Διότι η Τίνα χρησιμοποιείται στην ταινία ως το πρόβατο προς την σφαγή. Ως το πρόβατο που είναι διαθέσιμο προς θυσία για να σωθεί μια άλλη. Θα δείτε συνέχεια. Αυτό το σκηνικό εδώ πέρα που θα το δούμε ξανά και θα το δούμε και στο τέλος της ταινίας είναι ένα αληθινό λεβιτοστάσιο φυλακών, παρακαλώ, γιατί δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να χρησιμοποιήσεις μια αληθινή τοποθεσία για την ταινία σου. Σταμάτα να φωνάζεις, μωρή αχλάδο, με ξεκούφανες. Σταμάτα να φωνάζεις, για έχεις τα στραβά σου, το πούμε. Έχεις καλά δεξιά σου. Εντάξει, πάλι καλά ήταν όνειρο, γιατί αλλιώς δεν τη γλίτωνε. Και αν αναρωτιέστε γιατί η Τίνα γλίτωσε από τα χέρια του Φρέντι, τότε πρέπει να δώσετε λίγο μεγαλύτερη βάση στον σταυρό που υπάρχει στον τοίχο από πίσω της. Και νομίζω πως ο λόγος είναι προφανής, δεν χρειάζεται να το εξηγήσω, αλλά θα δώσουμε λίγο περισσότερη σημασία στη συνέχεια. Πιάνει το σταυρό αγκαλιά η Τίνα λοιπόν και αμέσως μετά ακούμε το χαρακτηριστικό τραγουδάκι που συνοδεύει το franchise από τότε που δημιουργήθηκε. Και ουσιαστικά, παιδιά, είναι μια μελοποίηση του παιδικού τραγουδιού One, Two, Buckle to My Shoe. Κάτι που αναφέρει και η ίδια η ταινία μέσω της Τίνα. Βέβαια, ευτυχώς δεν έχουν όλοι άσχημα όνειρα από ό,τι φαίνεται.
Δυστυχώς. Your name written all over it. There's 4 letters in my name, Rod. How could there be room on your joint for 4 letters? Ό,τι του είπε! Αλλά παιδιά, εκεί είναι να είσαι ετοιμόλογος και να τσαμπαντήσεις. Έγραψα και επίθετο, μωράκι μου, για να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις. Μην έρθει καμιά άλλη τίνα και μου τον ρουφήξει. Αφήξεις λοιπόν ο ερχομός του Φρέντι, κυρίες και κύριοι, κάποιοι τον αμφισβητούν. Λοιπόν, μισό λεπτό να βγάλω αυτό εδώ πέρα, γιατί έφυγα από τη σεζόν του Walking Dead που είχε τα χιόνια και εδώ πέρα δεν παλεύω. Μισό. Αχ, ανάσανα. See, I got this cousin who lives near the airport. It's okay for me to stay with, right? And I got the sound effects tape from Rod. Και ναι κυρίες και κύριοι, δεν μας έφταναν όλα τα καινούργια που έφερε αυτή η ταινία με την κυκλοφορία της. Βάλτε στην εξίσωση και το τεμπούτο του Johnny Depp μέσα σε αυτά. Ο οποίος Johnny Depp, ακούστε πώς πήρε αυτόν τον ρόλο, κυρίες και κύριοι. Πήγε για να κάνει παρέα σε έναν φίλο του ηθοποιό που ήθελε να περάσει cast για την ταινία αυτή. Και μόλις τον είδαν οι κόρες του Wes Craven, τρελάθηκαν μαζί του και τον έπεισαν να καστάρει αυτόν για το συγκεκριμένο ρόλο. Μάλιστα, χαρακτήρισαν τον μικρό Johnny ως όνειρο. Δεν ήθελε και κάτι άλλο Craven για να πιστεί, σου λέει ταιριάζει. Όνειρο αυτός, η ταινία έχει να κάνει με φιάλτες, πάρ' τον να μην ακούει και μουρμούρα στο σπίτι. Listen, Ma, I gotta go. I think there's been an accident out front. Ναι, πάντως δεν νομίζω πως η κασέτα γυρίζει πίσω πατώντας τα κουμπιά loudness και stereo accent. Εκτός και αν... Βρελές να έχει ξεκινήσει από το Ροντοβαντούρι. I dreamed about a guy in a dirty red and green sweater. Nancy, you dreamed about the same creep I did. Η Νάνση και η Τίνα λοιπόν είδαν το ίδιο ακριβώς όνειρο και από ό,τι φαίνεται το ίδιο είδε και ο Γκλεν, γιατί μόλις άκουσε τη συζήτηση πετάχτηκε σαν να λέει όπα, εγώ αυτό κάπου το έχω ξανακούσει, κάπου το έχω δει. Άσχετα που δεν μίλησε, γιατί και καλά είναι άνδρας και οι άνδρες δεν μιλάνε για τέτοια, είναι μπρουτάλιδες. Οι άνδρες είναι για να βγουν έξω, άμα ακούσετε κάτι περίεργο, να καθαρίσουν, να πούμε. Ή να τους καθαρίσουν, ανάλογα. Νάτος πάλι! Παιδιά, ο τύπος έχει την κλασική φάτσα αναλώσιμου. Βγάζει ή δεν βγάζει ακόμη ένα δεκάλεπτο στην ταινία? Ρε, τι υποκατάστατο του Μάικλ Τζάκσον είσαι εσύ, ρε. Το μόνο που μένει είναι σε λίγο να μεταμορφωθεί και σε λικάνθρωπο μπροστά στην Παντσέλινο και θα βλέπαμε τη συνέχεια του βίντεο κλιπ του Thriller. Please, Nancy. Glenn, not now. We're here for Tina now, not ourselves. Επίσης, βλέπουμε ίσως την μοναδική ταινία που ο Johnny Depp δεν έχει φιστικώσει ή φημολογείται πως έχει φιστικώσει ή θέλουν πολλές να τις φιστικώσει. Ακραίο, έτσι. Έχω αρχίσει, παιδιά, να σιγουρεύομαι πως βλέπουμε όνειρο, να ξέρετε. Σίγουρα πάντως θα νόμιζαν πως ονειρευόντουσαν οι δημιουργοί και η παραγωγή της ταινίας ο εφιάλτης στο δρόμο με τις λεύκες όταν κατάλαβαν πως η ταινία τους είχε καταφέρει να βγάλει έσοδα 51 φορές πάνω από το budget της. Μάλιστα, αυτή η επιτυχία ήταν που εδραίωσε κιόλας την New Line Cinema μέσα στη λίστα των μεγάλων στούντιο παραγωγής ταινιών του Hollywood. No more nightmares for either one of us then. When did you have a nightmare? Guys can have nightmares too, you know. You can get a corner on the market or something. Δεν ξέρω αν προσέξατε το χρώμα της κουβέρτας που σκεπάστηκε ο Μάικλ Τζάκσον των φτωχών. Ήταν χρωματισμένη με κόκκινο και πράσινο. Τα χρώματα δηλαδή του πουλόβερ που φοράει και ο Φρεντάκος. Ήδη λοιπόν σε αυτή τη σκηνή είμαστε μέσα σε ένα όνειρο. Αλλά επί τη ευκαιρία να σας πω ένα πραγματάκι. Ένα πολύ όμορφο fun fact, παιδιά, γιατί η χρωματική επιλογή του κόκκινου και του πράσινου στο pullover του Freddy δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαία. Αρχικά το pullover είχε τα χρώματα κόκκινο και κίτρινο πάνω του, όμως μετέπειτα αυτό άλλαξε όταν ο Craven διάβασε για την σύγχυση που δημιουργεί στο μυαλό του ανθρώπου η θέαση του κόκκινου και του πράσινου χρώματος ταυτόχρονα. Γιατί είναι δύο χρώματα, κυρίες και κύριοι, που υποσυνείδητα δημιουργούν εντελώς διαφορετικά ερεθίσματα στο μυαλό σου, οπότε και είναι δύσκολο εκείνο να τα αφομοιώσει. Somebody there? Και το ανέφερα ότι είναι μέσα σε όνειρο, κυρίες και κύριοι, γιατί θα πει κάποιος τώρα που θα δει αυτό εδώ πέρα και θα έχει και δίκιο. Πού πας, μωρή αγκούρο, μέσα στα σκοτάδια επειδή άκουσες κάτι, κάτσε εκεί πέρα στα αυγά σου. Δηλαδή, κλασική, ηλίθια, horror συνταγή ταινίας από τα 80s μέχρι και σήμερα. Μία ή ένας ακούει κάτι και αντί να καθίσει μέσα να προφυλαχθεί, βγαίνει έξω. Όχι φυσικά, το είπα λίγο πριν. Αλλά δεν με παρακολουθείς. Βρισκόμαστε μέσα σε έναν εφιάλτη, κυρίες και κύριοι, και στον εφιάλτη δεν ελέγχουμε εμείς τις κινήσεις και τις πράξεις μας. Αντιθέτως, πάντα θα κάνουμε ό,τι πιο ηλίθιο υπάρχει στον κόσμο.
Και το πλάνο με τον Σταυρό επιστρέφει, κυρίες και κύριοι, διόλου τυχαία, διότι αυτός μόλις τώρα έπεσε από τον τοίχο. Οπότε... τι σκηνάρα είναι αυτή, Θεέ μου, τι ιδεάρα, τι εκτελεσάρα είναι αυτή! Και δεν είναι δύσκολο, ρε παιδί, που να καταλάβεις πώς το έκαναν. Ένα λευκό πανί είναι, παιδιά, από λάτεξ που φωτίζεται μόνο όταν έρθει μπροστά. Όμως η ιδέα είναι από άλλο πλανήτη. Ουσιαστικά λοιπόν τι έκανε εδώ η ταινία μας? Παρομοίασε τον κακό της με τον ίδιο τον διάβολο. Εξού και ο Σταυρός, και θα το κάνει ακόμη πιο έντονο αυτό, ακόμη πιο έντονη αυτή την παρομοίωση, λίγο μετά. Ναι, μωρή ταινιάρα, ναι. Από τι να πρωτοξεκινήσω, από τι? Από το άνοιγμα των χεριών του Φρέντι που υποσυνείδητα λέει και στην Τίνα αλλά και σε εσένα, όπου και να πας μπορώ να σε πιάσω. Από τις πίδες που βγαίνουν από τα αυτοσχέδια νύχια του Φρέντι που ταξίνει πάνω στα σίδερα. Και ξέρετε, παιδιά, πώς το πέτυχαν αυτό το αποτέλεσμα? Είχαν ενώσει τα αυτοσχέδια νύχια του Φρέντι με μια μπαταρία και όταν αυτά ερχόντουσαν σε επαφή με μια μεταλλική επιφάνεια, έβγαζαν σπίθες. Και έχει και άλλα, παιδιά, όμως θα τα αφήσω για μετά. Θα μπορούσε η ταινία να λέγεται άνετα και μεράκι στον δρόμο με τις λεύκες αντί για εφιάλτες, έτσι. Please, God. This is God. Και αυτό ακριβώς είναι το σημείο που γίνεται ακόμη πιο ξεκάθαρη η παρομοίωση του Φρέντι Κρούγκερ με τον ίδιο το διάβολο. Και δεν γίνεται να μην αναφέρουμε το πόσο εκπληκτικά τον ερμηνεύει ο ηθοποιός Ρόμπερτ Έγκλαντ. Ή Ίγκλουντ. Όπως θες πες τον. Έγκλαντ το λέω εγώ. Όπου και αυτός, όπως ο Τζόνι Ντεπ, πήρε από σπόντα το συγκεκριμένο ρόλο, γιατί αρχικά ο Κρέιβεν ήθελε ο Φρέντι να είναι νταμάρι, ρε παιδί μου, όπως ο Τζέισον. Αλλά μετά την οντισιόν του Ίγκλαντ, παιδιά, αναγκάστηκε να αλλάξει ολόκληρη την αρχική του ιδέα, μόνο και μόνο για να παίξει αυτός ο ηθοποιός, και πολύ καλά έκανε. Ο Φρέντι Κρούγκερ, λοιπόν, όπως συμβαίνει και σε άλλες ταινίες του είδους slasher horror, μοιάζει σαν να παίζει με τη λία του. Και αν στις άλλες ταινίες ο λόγος είναι μόνο για να χτιστεί ένταση και αγωνία στο θεατή, εδώ το πράγμα αλλάζει. Υπάρχει μεγαλύτερο βάθος, διότι ο Φρέντι, όσο περισσότερο φοβίζει το θύμα του, τόσο περισσότερη επίδραση μπορεί να έχει πάνω του, μέχρι να φτάσει στο σημείο να μπορεί να το σκοτώσει. Δεν μπορεί, τρομπέτα, πήγαινε βοήθα την κοπέλα που κάθεσε και την κοιτάς. Ρε, τι της φωνάζεις? Ήδη φωνάζει το όνομά σου, ηλίθιε. Κάνε κάτι, κάπως, ακούμπησέ της, πρόξ' της, ρίξε ένα κουβά νερό. Δεν ξέρω, κάτι άλλο από το να την κοιτάς. Και για όποιον όποια αναρωτιέται πώς το 1984 κατάφεραν να αποδώσουν τέλεια μια τέτοια σκηνή, η παραγωγή, κυρίες και κύριοι, χρησιμοποίησε μια περιστρεφόμενη κατασκευή, η οποία περιέστρεφε ολόκληρο το δωμάτιο όσο η Τίνα περπατούσε πάνω στους τοίχους του. Με τις κάμερες τώρα, τους cameramen αλλά και τον ίδιο τον Ροντ να είναι δεμένοι και να περιστρέφονται και αυτοί μαζί με το δωμάτιο. Και αν εντυπωσιαστήκατε τώρα με αυτό που μόλις είπα, πού να δείτε και την ταινία από την οποία πήραν την ιδέα, έτσι, το Royal Wedding του Fred Astaire, ο οποίος σε μια σκηνή αυτής της ταινίας χορεύει σε όλους τους τοίχους αλλά και στο ταβάνι του δωματίου. Το 1951. Βέβαια και εδώ χορό βλέπουμε, αλλά τολματωμένο. Πάει Τίνα, πάει, να ήταν κι άλλοι, παιδιά, που από την έναρξη της ταινίας, δεν ξέρω αν θυμάστε, παρομοιάζεται με ένα πρόβατο. Έχουμε καταλάβει όλοι δηλαδή από πού προέρχεται το όνομά της. Τίνα, από το προβατίν. Και ο Ροτ, παιδιά, αυτό το παλικάρι, αυτός ο Αϊνστάιν, το μοναδικό πράγμα που σκέφτηκε να κάνει σε όλο αυτό το ταβαντούρι ήταν να πηδήξει από το παράθυρο για να γλιτώσει. Όπα, κάτσε. Άρα, το εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες, παιδιά, δεν είναι sequel του βίντεο clip thriller, είναι prequel. It's supposed to mean
midnight. Something evil's lurking in the dark. Και για να σας αποδείξω ακόμη περισσότερο πόσο στέκει η θεωρία μου, Name's Rod Lane. He's a musician type. έτσι, είναι μουσικός. Το θέλω να τον ακούτε. Γιατί μόνο εδώ γίνονται τέτοιες αποκαλύψεις. Σε όλο το παγκόσμιο ίντερνετ, μόνο εδώ. Στην συνέχεια της ταινιάρας μας, ο Μάικλ Τζάκσον από την Αγία Βαρβάρα πιάνεται από τον πατέρα της Νάνση που την χάνει να είναι αστυνομικός γνήσιος, ωραίος, παλαιάς κοπής με το γνωστό καραφλοδάνιο για ακόμη, κάτι σαν αυτό που είχα και εγώ παλιά. Για να φτάσουμε στο σημείο που εγώ τουλάχιστον για πρώτη φορά μπορώ και ταυτίζομαι με την Νάνση, γιατί κυρίες και κύριοι την παίρνει ο ύπνος μέσα στην τάξη. Οπότε. Δεν ξέρω για εσάς παιδιά, πάντως σε μένα αυτή η εικόνα μου φαίνεται πολύ πιο τρομακτική και creepy και από τον ίδιο το Φρέντι. Γιατί ξύπνησα μέσα στο σχολείο πάλι, ακόμη σε φιάλτη είμαι. Μη μου πείτε ότι έχουμε και αρχαία, μη μου πείτε. Η Νάνση λοιπόν εδώ πέρα καταλαβαίνει πως το κάψιμο από το όνειρό της μεταφέρεται στην πραγματικότητα, οπότε πάει να συναντήσει τον μούφα Μάικλ Τζάκσον για εξηγήσεις. Who's this guy? He had knives for fingers. Hey, you think I did it? No. Και πλέον αρχίζει σιγά σιγά να καταλαβαίνει τι ακριβώς γίνεται, γιατί εκείνη λίγο πριν τη γλίτωσε, διότι δεν πίστεψε αρκετά στον εφιάλτη της. Συνειδητοποίησε πως βλέπει όνειρο, γι' αυτό και μπόρεσε να ξεφύγει. Αυτή η σκηνή, κυρίες και κύριοι, εδώ με τα νύχια του Φρέντι να βγαίνουν μέσα από το νερό, δημιουργήθηκε φτιάχνοντας μια μπανιέρα χωρίς πάτο. Πιο συγκεκριμένα, είχαν αφήσει μόνο στα πλαϊνά το πάτωμα για να μπορεί να πατάει η πρωταγωνίστρια και ο σχεδιαστής ειδικών εφέ, παρακαλώ, Jim Doyle, βυθιζόταν μέσα στην μπανιέρα και έβγαζε τα νύχια όταν χρειαζόταν. Μια σκηνή που ήθελε πάρα πολύ προσοχή, διότι δεν έβλεπε, μόνο άκουγε τις εντολές του Craven έξω από το νερό και υπήρχε κίνδυνος να τραυματίσει την πρωταγωνίστρια, διότι τα νύχια ήταν στα αλήθεια κοφτέρα. Έτσι γινόντουσαν στα έτη ταινίες. Μπρουταλιά! Όχι τις φλωριές που κάνουν σήμερα, που βάζουν stuntman ή stuntwoman να κάνει τη σκηνή και αλλάζουν μετά τη φάτσα του της στο post-production. Φλόρι, η τέχνη απαιτεί θυσίες, ρε! Άμα πρέπει να σου κοπεί το. Θα σου κοπεί το. Nancy, I've heated up some warm milk for you, honey. Warm milk? Τι? Αηδία το φρέσκο γάλα! Φρέντι, για αυτό που είπε, ρούφηξε έτσι την ψυχή! Να, δεν ήθελε ζεστό γάλα, ρούφαζε στο νερό τώρα! Φαντάζομαι ότι θα είναι ζεστό, γιατί ο Φρέντι είναι ο διάβολος. Ο διάβολος είναι από την κόλαση, στην κόλαση έχει φωτιές, άρα. Το νερό δεν θα είναι ζεστό. I'm okay. Are you okay? Τι έκανε κύριε η μάνα της? Με καλώδιο άνοιξε την κλειδωμένη πόρτα! Τι ακριβώς επαγγελεί κυρία να πούμε και ξέρει τέτοια κόλπα? I'm gonna go and look for somebody, and I want you to stand like a sort of a guard, okay? Okay? Okay. Το λοιπόν, η Νάνση εδώ παιδιά λέει στον Γκλεν, ο οποίος σκαρφάλωσε σαν άλλος Ρωμαίος στην πέργολα για να μπει στο δωμάτιό της μέσα από το παράθυρο, εγώ, του λέει, θα πάω να βρω κάποιον. Εσύ θέλω να μείνεις εδώ φρουρός, σκύλος. Λέγοντας του ουσιαστικά μην κοιμηθείς, θέλω να με φυλάς. You can't mess up. A lot might depend on this. I won't screw up. Έτσι ρε παικταρά μου, έτσι θέλω να πιστεύεις στον εαυτό σου, μπράβο, φύλακά μου, εσύ βουνό μου. Γαρίδα θα σε φωνάσω από εδώ και πέρα, ρε. Από το μάτι, καταλάβατε. Βρεόνια, ξύπνα ρε! Μια δουλειά σου είπε να κάνεις βρε άχρηστε, μία μόνο, μην κοιμηθείς. Ρε παιδιά, πόσο δύσκολο είναι για έναν έφηβο να μην κοιμηθεί, πόσο! Τους περισσότερους σε αυτή την ηλικία τους παρακαλάς για να κοιμηθούνε. You shit. You fell asleep. Παιδιά, δεν μου το βγάζετε από το μυαλό. Ο Γκλεν πρέπει να εφήβρε τη φάση κοιμάμαι όρθιος. Δεν τον βλέπω στη ζωή του να περνάει καλά. Εκτός κι αν γίνει επόπ. Γιατί εκεί είναι αλλιώς τα πράγματα. Σε πληρώνουν για να κοιμάσαι όρθιος. Δεν γλιτώνει ούτε ο Ροντ λοιπόν από το στοιχείο των ονείρων, τον Φρέντι Κρούγκερ εννοώ. Ένα σενάριο, κυρίες και κύριοι, που κάποιος θα έλεγε απευθείας μόλις το άκουγε πως είναι βγαλμένο από την τρελή φαντασία του Wes
Craven, αμδε εν μέρη είναι αληθινότατο, κυρίες και κύριοι. Ο Wes Craven εμπνεύστηκε το σενάριο της συγκεκριμένης ταινίας από μια σειρά άρθρων των LA Times, όπου ανέφεραν πολλούς μυστηριώδεις θανάτους Ασιατών προσφύγων, οι οποίοι πριν πεθάνουν είχαν δηλώσει πως υπέφεραν από φρικτούς εφιάλτες. Γεγονός που τους έκανε να μην θέλουν να πάνε ξανά να κοιμηθούν. Όταν τελικά όμως τους έπαιρνε ο ύπνος, εκείνοι πέθαιναν στο κρεβάτι τους μετά από κρίση που πάθαιναν ενώ κοιμόντουσαν. Οι ιατροδικαστικές εξετάσεις τώρα δεν έδειχναν καμία απολύτως επιπλοκή στον ύπνο τους που να δικαιολογεί αυτό τον θάνατο. Το ακούει λοιπόν αυτό όλο ο άρχοντας ο Craven και είπε να δώσει την δική του φανταστική εξήγηση στους μυστηριώδεις αυτούς θανάτους. Mastermind Wes Craven. I don't see why you couldn't just give me a pill to keep me from dreaming. Everyone's got to dream, young lady. If you don't dream, you go. Και εδώ πέρα, κυρίες και κύριοι, μπροστά στα δυο σας τα μάτια θα δείτε πώς μία ταινία μπορεί να παίξει με το μυαλό σας. Πώς, χωρίς να το καταλάβετε καν, θα σας βάλει μέσα στα παπούτσια των πρωταγωνιστών της. Ιδού. She's into REMs now. She's definitely dreaming now. Τι κάνει εδώ πέρα η ταινία μας λοιπόν? Το πρώτο που κάνει είναι το προφανές, δηλαδή να μας εξηγήσει λίγο την διαδικασία του ύπνου και το πότε και πώς ακριβώς ονειρευόμαστε, αλλά αυτό που κάνει το πιο ουσιαστικό, κυρίες και κύριοι, είναι αυτό. What's she doing? Όπως προείπα, να σε βάλει στη θέση των πρωταγωνιστών. Γιατί σε αντίθεση με όσα έχουμε δει μέχρι τώρα και θα δούμε και στη συνέχεια της ταινίας, εδώ πέρα για πρώτη φορά δεν μας δείχνει τον εφιάλτη της Νάνση, αλλά μας αφήνει απ' έξω, μας αφήνει απλούς παρατηρητές επίτηδες, για να δούμε και εμείς αυτό που βλέπουν και όλοι οι άλλοι χαρακτήρες στην ταινία, για να τους καταλάβουμε καλύτερα. Oh my God, Earl! Get something! Where did you get that? Τώρα θα σου έλεγα που το βρήκε αυτό, αλλά είχε χάρη. Λοιπόν, έρχεται παιδιά το παιδί σας και σας λέει ότι έχει εφιάλτες, ρε παιδί μου, έχουν πεθάνει ήδη και δύο φίλοι της. Την πας εσύ ο ίδιος ή η ίδια για εξετάσεις, βλέπεις μπροστά στα μάτια σου να παθαίνει κρίση, την ξυπνάς εσύ πάλι ο ίδιος και ξαφνικά βλέπεις πως έχει μία ολόκληρη τούφα λευκή, έτσι από το πουθενά, μία γρατζουνιά στο χέρι της από το πουθενά που δεν μπορούσε με τίποτα να την κάνει από μόνη της και συν της άλλης βγάζει και ένα καπέλο από το πουθενά. Τι κάνεις? Τη γράφεις σε σχολή για μάγους? Did you ask Daddy to have the hat examined? I don't know where you really found it or what you're trying to prove. What I learned in the dream clinic, that's what I'm trying to prove, Mother. Όχι, παιδιά. Συνεχίζεις να αμφισβητείς ό,τι σου λέει. Βέβαια, σιγά λέει ψέματα, θα λέει το παλακισμένο. Θα είχε κάνει εκεί καμιά αντάβια λευκή και δεν θα το είχα δει από πριν. Θα βρήκε πουθενά εκεί στο κρεβάτι σε καμιά βίδα του ιατρού και σκίστηκε το χέρι της. Και για το καπέλο. Το καπέλο. Να, θα το είχε ξεχάσει ο προηγούμενος. Αφού για να κοιμηθούνε πάνε εκεί πέρα. Δεν θέλει και πολύ για να ξεχαστείς. Give me that damn thing. It even has his name written in it. Fred Krueger, Mom. Fred Krueger. Και για πρώτη φορά ακούμε το όνομα του κακού μας, κυρίες και κύριοι. Fred Krueger ή Freddy Krueger που το ξέρουμε εμείς, ένα όνομα και πάλι βγαλμένο από την ζωή και συγκεκριμένα την ζωή του Wes Craven, αφού αυτό ήταν το ονοματεπώνυμο του μπούλερ του όταν πήγαινε σχολείο. Μιλάμε, τον τύπο έχει τον εκδικήθηκε, τον δίκασε, μεγαλύτερο expose από αυτό δεν παίζει να έχει γίνει ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας. Μου έκανες bullying, λέει ρε κερατά, θα κάνω το όνομά σου συνώνυμο ενός από τους πιο εμβληματικούς κακούς όλων των εποχών και μέρος και της pop κουλτούρας. Ναι. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, η αλήθεια είναι δεν ακούγεται και πολύ καλή εκδίκηση. Do you know who that is, Mother? Because if you do, you better tell me because he's after me now. You'll feel better when you get some sleep. Αυτή είναι η λύση. Άντε πάρε για ύπνο, άντε έλα από εδώ πέρα κοιμήσου. Αυτό που κάνει εδώ πέρα η μάνα της, παιδιά, να ξέρετε πως είναι ισοδύναμο με το να στείλεις την κόρη σου μόνη της γυμνή στην Ομόνια. Ή και ντυμένη. Or maybe I should grab that bottle and veg out with you. Avoid everything happening to me by just getting good and loaded. Και εάν νομίζατε πως ο εφιάλτης στο δρόμο με τις λεύκες είναι μια απλά καλή ταινία, κάνετε λάθος. Γιατί ακριβώς εδώ πέρα ξεδιπλώνεται ένα δεύτερο μήνυμα πίσω από το κεντρικό της ταινίας μας. Γιατί ναι, ο εφιάλτης στον δρόμο με τις λεύκες, παρόλο που είναι μια slasher horror ταινία, περιέχει και ένα πολύ όμορφο ηθικό δίδαγμα. Ολόκληρη ταινία είναι μια αλληγορία για το πώς βλέπει ένα παιδί καταχρηστικών και κακοποιητικών γονέων την καθημερινότητά του. Και θα δείτε στη συνέχεια καλύτερα τι εννοώ.
Whenever I get nervous, I eat. Αχ, ρε Γκλέν, και εγώ το παθαίνω αυτό, ρε αγόρι μου, κι εγώ, αλλά αν κρίνω από εσένα, βέβαια, δεν πρέπει να αγχώνεσαι και πολύ συχνά. Εγώ πάλι. Αχ. If you can't do that, you sleep. I used to. Not anymore. Άσε μας, ρε Γκλέν, αγόρι μου, δεν κοιμάσαι πλέον. Άσε μας τώρα. Δουλευόμαστε και μεταξύ μας. Did you ever read about the Balinese way of dreaming? They got this whole system they call dream skills. Εδώ λοιπόν ο ωραίος κοιμωμένος αναφέρει στην Νάνση μία μέθοδο, την ονομάζει Dream Skills, κατά την οποία μπορεί κάποιος να ελέγξει τα όνειρά του και να τα χρησιμοποιήσει προς όφελός του. Μία τεχνική που είναι αληθινότατη, κυρίες και κύριοι. Βέβαια, δεν ονομάζεται Dream Skills, αλλά Lucid Dreaming και όντως βοηθά σε αρκετές καταστάσεις, όπως το άγχος, το PTSD, αλλά και εννοείται σε απαλλάσσει από τους επαναλαμβανόμενους εφιάλτες. Ό,τι πρέπει δηλαδή για την περίπτωσή μας εδώ πέρα. What if they meet a monster in their dreams? Then what? They turn their back on it. Take away its energy and it disappears. Τόσο απλό της λέει ο Γκλέν. Άμα δεις τέρας, της λέει, του γυρνάς την πλάτη. Το αποδυναμώνεις γιατί δεν του δίνει σημασία. Αρχίζει αυτό να κλαίει, φωνάζει κανείς δεν με παίρνει μέρα στα σοβαρά, αρχίζει να τρώει σοκολάτες, στέλνει μηνύματα στα πρώην θύματα του που τον παράτσαν και εκείνα και τελικά αποδυναμώνεται και εξαφανίζεται. Καλά έλεγα εγώ την πρώην μου φάντασμα. Booby traps and improvised anti-personnel devices? Well, what are you reading that for? I'm into survival. Σε περίπτωση που η αδιαφορία δεν πιάσει, να έχει και μια εναλλακτική, ρε Γκλέν, γιατί δεν είσαι και πολύ εμπιστοσύνης. Εσύ κοιμάσαι όρθιος και πληρώνεις ξενοδοχείο, να πούμε. Και το υποσυνείδητο μήνυμα επιστρέφει, κυρίες και κύριοι. Η καταχρηστική μητέρα της Νάνση, που πίνει και καπνίζει συνεχώς, το μόνο που κάνει με τη συμπεριφορά της είναι να εγκλωβίζει το παιδί της και να το αποξενώνει από τον περίγυρό του. Γι' αυτό και τα κάγκελα στο σπίτι. What's with the bars? Security from what? Not from what? From home. Και γι' αυτό και η δικαιολογία που ακούγεται εδώ πέρα είναι εντελώς ηλίθια, γιατί δεν νομίζω πως έναν τύπο που εμφανίζεται μόνο στα όνειρα του παιδιού σου να καταφέρεις να τον απομακρύνεις ή να μην τον αφήσεις να μπει μέσα στο σπίτι βάζοντας κάγκελα στα παράθυρα. Come down to the cellar with me and I'll tell you. Βέβαια. Πώς το είχαμε ξεχάσει αυτό? Γίνεται ταινία horror, ειδικά τέτοιας εποχής, χωρίς υπόγειο? Δεν γίνεται, αλίμονο που δεν θα είχαμε υπόγειο. Το διάλογο. You want to know who Fred Krueger was? He was a filthy child murderer who killed at least 20 kids in the neighborhood. Kids we all knew. Η κουφαλίτσα η μαμά της Νάνση. Λοιπόν, έκανε την ανοίξερη τόσο καιρό, αλλά γνωρίζει πολύ καλά ποιος είναι ο Κρούγκερ, ο οποίος, όπως ανέφερε, ήταν παιδοκτόνος. Που ναι, μεν δικάστηκε, όμως δεν φυλακίστηκε ποτέ για τις πράξεις του. Οπότε, εκείνοι μαζί με την υπόλοιπη παλιοπαρέα τι έκαναν? We found him in an old abandoned boiler room where he used to take his kids. Τον βρήκανε στο λεβιτοστάσιο, το λεβιτοστάσιο που βλέπει και η μικρή Νάνση να την κυνηγάει ο Κρούγκερ μέσα στους εφιάλτες της, αλλά και η Τίνα, που το είδε στην αρχή της ταινίας. Και Took gasoline, poured it all around the place and made a trail of it out the door. Then lit the whole thing up and watched it burn. Και τον έκαψαν ζωντανό. Γι' αυτό και η καμένη όψη του Κρούγκερ. Δεν ξέρω ποιος είναι πιο κακός σε αυτή την ταινία, ο Κρούγκερ ή αυτοί που τον κάψανε. He can't get you now. He's dead, honey, because mommy killed him. Βλέπετε, η μητέρα της Νάνση, ενώ ξέρει πως ο Φρέντι είναι νεκρός, γιατί η ίδια τον είδε να πεθαίνει, πάει και βάζει κάγκελα στο σπίτι της, διότι οι καταχρήσεις της την κάνουν να μην μπορεί να σκεφτεί πλέον καθαρά. Με αποτέλεσμα να κάνει μεγαλύτερο κακό στον άνθρωπο που προσπαθεί να προστατεύσει. I even took his knives. Τι έχεις κάνει εκεί πέρα, μωρή ανώμαλη? Έχεις κρατήσει σουβενίρ από τον άνθρωπο που έκαψε ζωντανό. Η κακιά της ταινίας, παιδιά, είναι ξεκάθαρη η μαμά της Νάνση. Φρέντι και αηδίες. Γιατί στα sequel δεν βάλετε αυτή και βάλετε το Φρέντι? Hello? Hi. Oh. Hi, how you doing? Τα μάτια μου, μωρέ. Από τι να το ξεκινήσω? Από τις πιτζάμες του Γκλέν που μοιάζει λες και μόλις τις λίστεψε από ένα 7χρονο? Ή από την κούκλα γήπας που έχει πάνω από το κρεβάτι του? Ποιος βάζει κουκλάκι γήπας, ρε παιδιά, πάνω από το κρεβάτι του, μου λέτε? Just give me some help nailing the guy when I bring him out. Bring him out of what? My dream. Α, καλά, Νάνση. Μη φοβάσαι καθόλου, μίλησε στον κατάλληλο τον άνθρωπο τώρα. Άσε τη ζωή σου στα χέρια του Γκλέν. Μιλάμε, θα σε γκλένει ρέγγες. Whatever you do, don't fall asleep. Ναι, Νάνση, έγινε, ναι. Τα μεσάνυχτα θα είμαι εκεί, ναι. Μεσάνυχτα. Ρε, μ' ακούς? Γκλέν, μ' ακούς? Έλα, ναι ρε παιδάκι μου, σ' ακούω, πώς δεν σ' ακούω? Ακόμη δεν στο είπα, ρε, και σε πήρε ο ύπνος. Έλα, πλάκα μωρέ σου έκανα, πλάκα. Αφού σου είπα τα μεσάνυχτα θα είμαι ξύπνιος, τέρμα, τελείωσε, το είπα εγώ. Ωραία, σε περιμένω τα μεσάνυχτα λοιπόν.
Λέω, σε περιμένω τα μεσάνυχτα. Ναι, μωρέ, σε άκουσα. Εντάξει, άντε, κλείσε τώρα. Κάτι να κάνω, κάτι να φτιάξω εκεί να με κρατήσει. Άντε. Άντε να δούμε, γεια. Σε μας, κουκλίτσα μου να πούμε. Άρε, Νάνση, εσύ θα κοιμάσαι και Τίκης θα δουλεύει. Κάτσε, να βάλω τίποτα να με κρατήσει ξύπνιο. Πάμε καμιά ταινιούλα εδώ πέρα. Κάτσε να πάμε στις καινούριες. Εδώ, τι λέει. Ποια είναι. Μόρμπιος. Ο Dr. Μόρμπιος λέει έχει μια διαταραχή στο αίμα του και... Καλή φαίνεται, για να πάμε. Ωραία. Σήκωσε το γαμότο σου ρε Γκλέν, σήκωσε το. Νένσι. Μια δουλειά έχεις να κάνεις, μια δουλειά. Νένσι. Βούλος το μωρέ και εσύ, όλο Νάνση και Νάνση. Όχι, να σου πω, Φρέντο Καπουτσίνο, πώς σε λένε, δεν πας απέναντι στον ηλίθιο τον Γκλέν να τον σκοτώσεις που δεν σηκώνει το τηλέφωνο και μετά έρχεσαι και τα βρίσκουμε εμείς. Έγινε. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο. Να τον σκοτώσεις, μην τον λυπηθείς καθόλου. Έμα, θέλω να τον πάει, έμα. Παιδιά, ο Γκλέν για να μείνει ξύπνιος έβαλε να ακούει μουσική με ακουστικά ξαπλωμένος ενώ ταυτόχρονα έβλεπε και τηλεόραση. Αυτός ο συνδυασμός όχι ξύπνιο δεν σε κρατάει, αντιθέτως ισοδυναμεί με κατανάλωση 5 υπνοτικών χαπιών. Και θα τα ακούσετε και αυτό για πρώτη φορά εδώ πέρα στο παγκόσμιο ίντερνετ. Ο Φρέντι Κρούγκερ είναι ο μεγαλύτερος εφευρέτης που έχει εμφανιστεί ποτέ σε ταινία. Βεβαίως και είναι, κυρίες και κύριοι. Διότι πρώτον εφήβρε το κινητό τηλέφωνο before it was cool, όπως επίσης εφήβρε και το VR before it was cool. Γιατί ο τύπος κάνει ανθρώπους να βλέπουν και να νιώθουν πράγματα που δεν βρίσκονται καν εκεί. Μιλάμε για πολύ μπροστά από την εποχή του τώρα. Και εδώ για όσους δεν το έχουν καταλάβει, κυρίες και κύριοι, βλέπουμε ένα όνειρο μέσα σε ένα όνειρο. Διότι ο Γκλέν κοιμάται, καλά εντάξει δεν το περίμενε κανείς αυτό, μιλάμε τεράστιο outsider, ενώ στο ράδιο ακούγεται πως παίζει ο σταθμός KRGR, δηλαδή το όνομα Κρούγκερ χωρίς τα σύμφωνα. Γι' αυτό και μετά από λίγο βλέπουμε αυτό. Θεέ μου, πάντα παιδιά να τριχιάζω βλέποντας το χέρι του Φρέντι να βγαίνει μέσα από το κρεβάτι του Γκλέν και να το τραβάει στα έγκατα της κολάσεως. Αυτό όμως που ήθελα να προσέξετε είναι πως η Νάνση φωνάζει με τα μάτια κλειστά. Σαν να κοιμάται και εκείνη δηλαδή. Που κοιμάται δηλαδή γιατί βρισκόμαστε μέσα σε ένα διπλό όνειρο. Το ζήτημα εδώ όμως είναι σε ποιανού το όνειρο βρισκόμαστε τελικά. Στου Γκλέν το όνειρο, στη Νάνση το όνειρο ή μήπως σε κάποιου άλλου το όνειρο. Θα δούμε στο τέλος. Και φτάσαμε επιτέλους στην iconic σκηνή με το αίμα να τρέχει straight through που λέγει ο πατέρας μου. Μια σκηνή που βλέπουμε σε αργή κίνηση να χύνονται 2 τόνοι ψεύτικου, εννοείται αίματος μέσα στον περιστρεφόμενο θάλαμο, στο περιστρεφόμενο σκηνικό δηλαδή, που έχει χρησιμοποιηθεί και στη σκηνή θανάτου της Τίνα από την αρχή της ταινίας. Όπα κάτσε γιατί μόλις κάτι συνειδητοποίησα. Δηλαδή το κουκλάκι γήπας πάνω από το κρεβάτι του Γκλέν ήταν μια οπτική προοικονομία. Το πιάσετε επειδή οι γήπες είναι πτωματοφάγοι, άρα ο Γκλέν σε λίγο θα γίνει... Μία από τις καλύτερες ατάκες που έχουν ακουστεί ποτέ σε ταινία και έχει περάσει τα ψηλά, έτσι. Επιτέλους κάποιος θα τα αναδείξει. Άρα λοιπόν, ό,τι βλέπουμε από τη σκηνή που η Νάνση ξυπνάει, υποτίθεται πως πίνει καφέ και μετά είναι όνειρο. Δηλαδή, ό,τι γίνει από εδώ και πέρα με την Νάνση να ζητάει βοήθεια από τον πατέρα της, a.k.a. Παστινόμο Τόμψον, να πιάσει τον Κρούγκερ που θα τον βγάλει μέσα από τον εφιάλτη της, είναι εφιάλτης μέσα σε έναν εφιάλτη. Τι φλανάκι το Inception του Νόλαν δηλαδή, κυρίες και κύριοι, έτσι. Για να δούμε όμως πώς θα οργανώσει την εξαγωγή του Κρούγκερ η πολυμήχανη Νάνση.
με αυτοσχέδιες παγίδες τύπου Home Alone, κυρίες και κύριοι, τις οποίες και έμαθε να φτιάχνει από το βιβλίο που διάβαζε. Όχι, δείτε παιδιά, δείτε τι ωραία που το έφτιαξε όλα αυτά μέσα σε μόλις κάτι λεπτάκια. Εντάξει, δεν υπάρχει κοπέλα, σας λέω, είναι όνειρο. Okay, Kruger, you play in your court. Και πάμε για την τελευταία μάχη, για το endgame του εφιάλτη στο δρόμο με τις λεύκες, κυρίες και κύριοι, όπου η Νάνσι θελημένα αυτή τη φορά πάει να παίξει μπάλα μέσα στο γήπεδο του Φρέντι. Στον εφιάλτη δηλαδή. Τώρα, το τι θα κάνει για να τον κερδίσει, θα του φέρει καμιά λεύκια στο κεφάλι, δεν ξέρω, θα το δούμε συνέχεια. Να πω κάτι όμως πριν ξεκινήσει το ταβαντούρι, κυρίες και κύριοι. Αυτό που με πιάνει πάντοτε στα horror αυτής της γενιάς κυρίως και χέζομαι πάνω μου, ενώ γενικά δεν πολύ φοβάμαι, ρε παιδί μου, βλέποντας horror ταινίες, είναι η μουσική. Είναι αυτά τα κολοσυνθεσάιζερ που ήταν στη μόδα τότε με τους άπιους ήχους που σου τρυπάνε την ψυχή. Ναι! Στο διάλογο, να αυτό εννοούσα, βλέπετε! Θα γυρίσω πίσω στο Walking Dead, δεν μπορώ! Ξυπνάει λοιπόν η Νάνσι, κυρίες και κύριοι, και δεν είναι κανένα τριγύρω. Ενώ λίγο πριν κρατούσε το Κρούγκερ όταν ξύπνησε. Διότι, κυρίες και κύριοι, δεν έχει επιστρέψει στην πραγματικότητα. Είναι ακόμη μέσα σε όνειρο. Τι είπαμε, όνειρο μέσα σε όνειρο. Είναι ακόμη μέσα στο στέκι του Φρέντι του Κρούγκερ. I'm crazy after all. Να, τέλα μωρέ! Τι έγινε τώρα? Δεν πολύ φοβάμαι, ρε παιδί μου, βλέποντας horror ταινίες. Βρε Νάνσι, βρε κορίτσι μου, εντάξει. Είπαμε, τέρας, παιδοκτόνος, τρέχει να σε σκοτώσει. Φτιάξε γενικά παγίδες, ρε παιδί μου, okay, αλλά όχι και να κάψεις έναν ήδη καμένο άνθρωπο. Αυτό πάει πολύ, ρε παιδιά. Τώρα μην σας πω ψέματα, ρε παιδιά, αλλά τον λυπήθηκα τον Φρέντι. Δηλαδή έπαιξε πολύ βρώμικα η Νάνσι. Ακούστε πως φωνάζει όχι ο Φρέντι μόλις αντιλαμβάνεται το τι πάει να του κάνει. Η Νάνσι δηλαδή ουσιαστικά μετέτρεψε τον δικό της εφιάλτη σε εφιάλτη του Φρέντι. Σκληρό. Ρε παιδιά, είναι ή δεν είναι μέσα σε εφιάλτη τώρα, δηλαδή χρειάζεται να πω κάτι άλλο? Η Νάνσι πάντως, παρόλο που ήδη έκαψε έναν καμένο, δεν έχει πει την τελευταία της κουβέντα από ό,τι φαίνεται. I know you too well now, Freddy. Γιατί ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσει αυτά που της έμαθε ο Mastermind Glenn, κυρίες και κύριοι, να κάνει κόλπα ζόρικα που κάνουν στις Ινδονησίες. I take back every bit of energy I gave you. You're nothing. Γιατί πρώτα κάνει bullying στον Κρούγκερ και μετά... You're shit. Και μετά, επειδή πλέον δεν είναι γατάκι, δεν τον φοβάται και δεν μπορεί και εκείνος να της κάνει τίποτα. Οπότε και χάνεται. Όμως δεν ξύπνησε ποτέ η Νάνσι. It's bright. It's gonna burn off sooner. It wouldn't be so bright. Α, μωρέ, δείτε τη μαμά που επέστρεψε από το θάνατο, τι όμορφη που είναι. Μιλάμε κούκλα. No, baby, I'm gonna stop drinking. I just don't feel like it anymore. Α, ναι, παιδιά, ναι, σίγουρα βρισκόμαστε σε όνειρο. Μετά από αυτό δεν αμφιβάλλω καθόλου. Σε λίγο όπως το πάνε θα μας δείξουν και τον Glenn ξύπνιο. Looking good, girl. Τι έγινε? Συλλεκτικό κάμπριο έγινε με υφασμάτινη οροφή Φρέντι Κρούγκερ. Hey, I'm not doing it. Βέβαια κυρία μου, και να θέλεις να γλιτώσεις δεν θα σε αφήσω παραγωγός να γλιτώσεις. Σιγά μην ξέφυγες από τον εφιάλτη. 4 sequel έβγαλε ο κερατάς μέσα σε 5 χρόνια. Ορίστε, είδατε πως σας είπα λίγο πριν ότι ήταν κούκλα. Κυριολεκτικά μιλούσα. Κούκλα έβαλαν. Και κάπως έτσι, κυρίες και κύριοι, λαμβάνει τέλος. Τι έκανα τόσο ψά? Ο εφιάλτης στο δρόμο με τις φτελιές λεύκες, όπως θέλετε πείτε τον. Με ένα τεράστιο ερωτηματικό να σκεπάζει και τη 1 ώρα και 30 λεπτά που διαρκεί η ταινία. Τελικά σώθηκε η Νάνσι? Δεν σώθηκε? Σε ποιο όνειρο ήμασταν μέσα τόση ώρα? Η δική μου κατάληξη, κυρίες και κύριοι, το δικό μου συμπέρασμα ή θεωρία, όπως θέλετε πείτε το, είναι πως ολόκληρη η ταινία αφορά τον εφιάλτη της μαμάς
της Νάνσι και όχι της ίδιας της Νάνσι. Γι' αυτό και η ταινία τελειώνει με τον Κρούγκερ να βουτάει την Μάρτς, τη μαμά της Νάνσι δηλαδή, για να την αποτελειώσει. Άλλωστε, αυτό είναι και το δίκαιο εδώ που τα λέμε, διότι εκείνη έκανε όλα όσα έκανε στον Κρούγκερ μαζί με την υπόλοιπη παρέα, που φαντάζομαι θα ήταν οι γονείς των υπόλοιπων παιδιών που χάνονται μέσα στην ταινία από τον Κρούγκερ. Η σκοτωμή των παιδιών τους δηλαδή, η θυσία των παιδιών τους, ήταν το μέσο με το οποίο μπόρεσε να τρομοκρατήσει τους γονείς τους, ώστε να τους εκδικηθεί σκοτώνοντάς τους έναν-έναν. Έτσι εξηγείται κιόλας πως η ταινία τελειώνει με ακριβώς την ίδια σκηνή. Με 4 κοριτσάκια να παίζουν σκηνάκι και να τραγουδάνε το τραγούδι του Φρέντι. Τα δύο εξ αυτών είναι ξανθά, όπως η Τίνα και η Νάνσι. Πώς να σας το πω αλλιώς, τη βλέπω ρε παιδί μου σαν τη σκηνή που θα είδαν οι γονείς των παιδιών όταν ανακουφισμένοι, αφού είχαν σκοτώσει την μεγάλη τους απειλή, τον Φρέντι δηλαδή, γύρισαν σπίτι τους. Αυτή όμως είναι η δική μου θεωρία για το τέλος του εφιάλτη στον δρόμο με τις λεύκες. Η δική σας ποια είναι? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Όπως θα ήθελα να μου γράψετε και ποια ταινία θα διαλέξετε φέτος το Halloween για να γιορτάσετε. Εγώ είμαι ο Θωμάς, εάν δεν χόρτασε αυτή τη φάτσα και θέλεις να τη βλέπεις κι άλλο, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram αλλά και στο TikTok. Τι έγινε, τι έπαθες? Είδα ένα εφιάλτη. Τι εφιάλτη? Ότι έβγαλα λέει βίντεο 24 ώρες στο κανάλι και μετά ένα άλλο που ήρθες εσύ από πίσω με μάσκα και νύχια και με τράβηξες στα έγκατα της κολλάσεως με τράβηξες. Ποια κολλάς, τι λες τώρα? Κάτσε να πάω σε καφέ γιατί δεν είσαι καλά. Ναι, δεν είμαι καλά. Φτιάξε μου κάτι. Ha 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 ha.